Αγαπημένοι μου, γεια σας. Μόλις παρέλαβα μία κούτα με 14 κιλά κρυστάλλους και θα ήθελα να μοιραστώ το unpacking μαζί σας. Δεν την έχω ανοίξει και είναι και η πρώτη φορά που παραλαμβάνω από αυτόν τον προμηθευτή, οπότε πάμε λίγο να δούμε τι έστειλε. Πάμε να ανοίξουμε το κουτί καταρχήν. 14 κιλά κρυστάλλους. Αυτή είναι η αγαπημένη μου κατάσταση κάθε φορά που παραγγέλνω κρυστάλλους. Και ειδικά τώρα που δεν έχω ξαναπαραγγείλει από αυτόν τον προμηθευτή και δεν ξέρω τι ποιότητα κρυστάλλων θα έχει. Για πάμε να δούμε τι ωραία πράγματα ήρθαν. Δεν έχει πολλούς νέους κρυστάλλους, αλλά έχω φέρει μερικά πολύ ωραία πραγματάκια. Κυρίως βότσαλα. Okay. Ναι. Πολύ σακούλα όμως. Και άλλη σακούλα. Και πάμε να δούμε αυτό εδώ. Τι είναι καταρχήν. Δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα. Είναι σαν να μείνεις χριστουγεννιάτικα δώρα. Κάτσε να σφαχτώ κιόλας με εδώ με το... Κάτι σε χαλαζία μου φαίνεται είναι αυτό. Να δούμε. Α, όχι. Είναι σάτιν σπάς. Σελενίτες. Αυτά εδώ τα κρατάμε στο χέρι ή τα βάζουμε στο σώμα και βοηθούν να καθαρίσουμε την ενέργεια και να την αναβαθμίσουμε. Δηλαδή, να μην είμαστε έτσι πεσμένοι και χαμηλοί σε δονήσεις, αλλά να ανεβάζουμε την ενέργεια. Σελενίτες. Okay. Πάμε να δούμε και αυτά σελενίτες λογικά θα είναι. Για να δούμε τι είναι αυτό. Γρανάτης. Έχω μεγάλη αγωνία να δω τι ποιότητα είναι αυτός ο γρανάτης. Λοιπόν, θα σας δείξω. Πω, τι όμορφος. Ο γρανάτης είναι ένας από τους πιο δυνατούς κρυστάλλους στη θεραπεία για ενίσχυση της ενέργειας. Δουλεύει πάρα πολύ το πρώτο τσάκρα και τον χρησιμοποιούμε, συγγνώμη για τα χρατσαχρούτσα, αλλά τι να κάνουμε, και τον χρησιμοποιούμε λοιπόν για να κάνουμε θεραπεία στο πρώτο τσάκρα, να το ενεργοποιήσουμε. Στην κλιμακτήριο είναι πολύ δυνατός θεραπευτής. Θέλουμε τόνωση του πρώτου κέντρου και όχι μόνο όμως, όταν δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, όταν γενικά είμαστε λίγο αναβλητικοί και εξισορροπεί και τη σεξουαλική ενέργεια. Γρανάτης, πολύ ωραίος. Για να δούμε τον επόμενο. Αχ, μου αρέσει πολύ που μοιράζομαι μαζί σας αυτή τη διαδικασία. Έχουμε και την ευκαιρία να μιλήσουμε για κάποιους κρυστάλλους. Λάπις λάζουλε. Μικρούλι, γιατί πραγματικά δεν έβρισκα μεγαλύτερο, αλλά όταν τον βάζουμε στο τρίτο μάτι, αυτό το μέγεθος είναι ό,τι πρέπει.
Γιατί στο τρίτο μάτι μας βοηθάει να κάνουμε συνειδητοποιήσεις και είναι σημαντικό να μην είναι τεράστιος ο κρίσταλος για να μην μας έρθει όλη η ενέργεια. Απότομα, ας το πούμε, οπότε αυτό το μέγεθος είναι ιδανικό. Και άλλοι σελενίτες, πολλοί σελενίτες, γιατί τους χρησιμοποιούμε στα σεμινάρια της κρυσταλλοθεραπείας και είναι πολύ σημαντικό να έχουμε τους κρυστάλλους. Κάτσε να μην μπερδεύω τα άδεια με το γεμάτο και πετάξω όλους τους σελενίτες. Λοιπόν, για να δούμε το επόμενο. Καπνίας. Πω, τι ωραίος. Πολύ ωραίος ο καπνίας. Τέλειος, Λοιπόν, ο καπνίας είναι φανταστικός για το άγχος. Είναι και ωραία μεγάλα κομμάτια. Πολύ όμορφα. Πολύ ωραία. Έχουν ωραία δόνηση οι κρίσταλοι αυτοί. Δεν είναι όλοι οι κρίσταλοι που φέρνουμε, ειδικά από μεγάλους προμηθευτές, με ωραία δόνηση. Είναι κάποιοι που είναι πάρα πολύ ταλαιπωρημένοι και χρειάζονται ιδιαίτερη φροντίδα για να, τέλος πάντων, τους δουλέψουμε στις θεραπείες μας κτλ. Αυτοί είναι ωραίοι κρίσταλοι, έχουν πολύ ωραία δόνηση, που σημαίνει ότι ο προμηθευτής είναι καλός. Καλός δηλαδή δεν εκμεταλλεύεται τους κρυστάλλους, αγαπάει αυτό που κάνει, αυτοί που δουλεύουν, περνούν καλά. Όλα αυτά περνάνε ενεργειακά στους κρυστάλλους και όταν τους φέρνουμε απ' έξω φαίνεται αν κάποιος κρύσταλλος είναι... Όχι αν κάποιος κρύσταλλος, αν τέλος πάντων όλοι αυτοί οι κρύσταλλοι παίρνουν και αυτοί καλά. Αυτό άνοιξε από μόνο του. Για να δω λίγο. Τουρμαλίνη. Τουρμαλίνη βότσαλο αυτή τη φορά. Δεν βρήκα φυσική τουρμαλίνη. Αλλά και αυτό είναι και καλής ποιότητας το βότσαλο. Τα βότσαλα είναι καλής ποιότητας ειδικά στην τουρμαλίνη, όσο πιο λία είναι. Αυτά είναι πολύ καλά. Βέβαια προσωπικά εγώ θέλω να έχουν και λίγο... Η τουρμαλίνη έχει την ιδιότητα, σαν κρίσταλλος, έχει ραβδόσεις. Αυτές οι ραβδόσεις βοηθούν στο να περνάει η ενέργεια και να κάνουν θεραπεία στο νευρικό σύστημα. Οπότε είναι κάτι που στην τουρμαλίνη γενικά το θέλουμε. Δεν θέλουμε να είναι το βότσαλο τελείως λίο, πολύ επεξεργασμένο δηλαδή. Και συνεχίζουμε, έχω ωραία καλούδια σήμερα. Καρνεόλι. Άλλος ένας δύσκολος κρίσταλλος για να τον βρω. Και δεν βρήκα ακριβώς την ποιότητα που ήθελα, όμως και αυτή εδώ δείχνει να είναι πολύ όμορφη καρνεόλι. Θες να κάνεις μπάνιο μέσα της, μιλάμε. Φοβερή. Wow. Που έχει ένα ροδακινή χρώμα, δεν είναι τελείως πορτοκάλι, σαν ροδάκινο πραγματικά. Φοβερό, έτσι έχει και αποχρώσεις του ροζ κάπως, δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα στο βίντεο. Καρνεόλι. Η καρνεόλι λοιπόν είναι ο κρίσταλλος του θάρρους.
είναι σε σπρώχνει, σε κινητοποιεί, σαν να σου δίνει έτσι μια ευγενική, δεν θα το έλεγα τόσο ευγενική, κλωτσιά και να σου λέει προχώρα, κουνήσου, μην κάθεσαι. Ενεργοποιητικός κρίσταλος λοιπόν και αυτός. Για να δούμε τι άλλο. Εδώ φαίνεται τι είναι. Γαλαζίας καθαρός. Εγώ είμαι και λίγο ατζαμής. Γενικώς είναι πολύ εύκολο να κοπώ με το κοπίδι εδώ πέρα προσπαθώντας να τα ξεφυλίσω όλα αυτά. Τέλειο. Πω. Κρίσταλο πραγματικό, Πάρα πολύ ωραίος. Με τόσο διαφάνεια όση χρειάζεται. Πολύ όμορφο. Ο καθαρός γαλαζίας, σαν ποιότητα, είναι καλύτερος όταν έχει μεγάλη διαφάνεια. Το ίδιο ισχύει και για τον καπνία. Λοιπόν, και φοβάμαι μην γίνει σπλατεριά το βίντεο. Αυτό ξαφνικά έφατα. Όνυχας σε μεταγιόν, σε μικρό μεταγιόν. Δεν είχε βότσαλο, οπότε βρήκα αυτά εδώ, τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σαν βότσαλο και έχουν και το γατζάκι εδώ, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί, να το κρεμάσουμε έτσι σε μια λυσιδούλα και να το φοράμε σαν μεταγιόν. Συνεχίζω. Τι μπορεί να είναι πορτοκαλί και μαλακό σαν κρίσταλο. Τανταμ! Πορτοκαλί καλσίτης. Πάρα πολύ ωραίο, σε φυσική μορφή. Οι κρίσταλοι που είναι σε φυσική μορφή βοηθούν να σπάσουμε μπλοκαρίσματα στην άβρα. Πάρα πολύ ωραίος ο καλσίτης, ωραία κομμάτια. Φοβόμουν μήπως είναι μικρά, αλλά τελικά δεν είναι, είναι όσο πρέπει. Το μέγεθος του κρυστάλλου παίζει ρόλο. Με την έννοια ότι όσο μεγαλύτερη μάζα έχει ένας κρύσταλλος, τόσο μεγαλύτερη ενέργεια. Τόσο περισσότερη ενέργεια. Όμως, στην κρυσταλλοθεραπεία δεν θέλουμε πάντα τους πιο μεγάλους κρυστάλλους. Και αυτό γιατί δεν θέλουμε πάντα... Οι κρύσταλλοι γενικώς φέρνουν απότομη αλλαγή στο πεδίο, οπότε δεν χρειάζεται οπωσδήποτε να κάνουμε την τεράστια και απότομη αλλαγή όταν κάνουμε μια κρυσταλλοθεραπεία. Οπότε ακόμα και ένα μικρό κομμάτι, όπως είδαμε αυτό το λάπι, ας πούμε, που είναι ένα μικρό βοτσαλάκι, στο τρίτο μάτι είναι υπεραρκετό. Τώρα για τα τσάκρα μας, το μέγεθος μπορεί να είναι από 1 εκατοστό μέχρι 3 το πολύ, θα έλεγα. Όχι μεγαλύτερους κρυστάλλους, γιατί μετά είναι πολύ απότομη η ενέργεια και το σώμα δεν τη δέχεται. Την αποθεί, είναι σαν κάποιος να έχει με φόρο να σου κάνει κάτι. Η άμεση αντίδρασή σου είναι να τραβηχτείς πίσω, γιατί το νιώθεις σε κάτι επιθετικό. Οπότε, δεν θέλουμε... Λοιπόν, παιδιά, αυτός ο κρύσταλλος είναι γαλαζίας με διοπτάσιο. Το διοπτάσιο είναι ένας εκπληκτικός θεραπευτής της καρδιάς. Θεραπεύει κυρίως καρμικά θέματα, καρμικές σχέσεις και είναι ένας από τους πολύ σπάνιους κρυστάλλους. Αυτός εδώ τώρα είναι διοπτάσιο σε φυσική μορφή. Έχει ένα φανταστικό πράσινο χρώμα.
και είναι μαζί με εγκλίσματα χαλαζία, δηλαδή είναι πάνω στο χαλαζία. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό τον κρίσταλο τον διάλεξε η κόρη μου για κάποιο λόγο. Τον είδε σε φωτογραφία και μου είπε «Μαμά, πάρ' τον». Οπότε τον πήρα, αλλά είναι... Ανυπομονώ να εργαστώ μαζί του γιατί δεν έχω ξαναδουλέψει με αυτόν τον κρίσταλο, οπότε ανυπομονώ να δω πώς μπορεί να με βοηθήσει θεραπευτικά και πώς εννοείται μπορώ να τον χρησιμοποιήσω στις θεραπείες μου. Πάμε με το επόμενο. Αν βαρεθήκατε, έχω 4 ακόμα. Αυτό και άλλα 3. Είναι πολύ ωραίο να βάλεις πακέτα με κρυστάλλους. Σαν παιδάκι νιώθω. Η χαρά του παιδιού κυριολεκτικά. Άλλος ένα θεραπευτής της καρδιάς. Σμαραγδίτης. Σμαράγδι δηλαδή, απλά είναι χαμηλής ποιότητας. Δεν είναι η καλύτερη ποιότητα που θα βρούμε στα κοσματοπολία. Βέβαια, εμάς στην κρυσταλλοθεραπεία αυτό δεν μας ενδιαφέρει, γιατί τη δουλειά μπορεί να την κάνει σε χαμηλή ποιότητα. Πάρα πολύ ωραίο και το σμαράγδι. Πολύ ωραία ποιότητα. Το σμαράγδι μαζί με το ζαφύρι και το ρουμπίνι είναι ένα από τα πιο σκληρά από τους πιο σκληρούς κρυστάλλους που υπάρχουν. Το σμαράγδι σαν κρύσταλλος κάνει κάτι μοναδικό. Μας κάνει να νιώθουμε αρκετοί. Και γι' αυτό το λόγο είναι και ο κατάλληλος κρύσταλλος για να δουλέψουμε την αυθονία μας. Ότι έχουμε αρκετά δηλαδή. Αλλά και για να εμπουλώσει πληγές στην καρδιά. Γιατί μας κάνει να νιώθουμε γεμάτοι, αρκετοί. Άρα ότι δεν έχουμε κενό. Είναι πολύ ωραίος κρύσταλλος. Και τον χρησιμοποιώ πολύ συχνά στις θεραπείες μου. Αλλά δεν είχα να δώσω. Οπότε είπα την επόμενη φορά που θα αγοράσω κρυστάλλους, οπωσδήποτε θα πάρω και σμαράγδι. Ευτυχώς είχε ο προμηθευτής αυτός και πολύ ωραία κομμάτια. Αυτός είναι. Άλλος ένας καλσίτης. Καλσίτης καφέ. Πιο μεγάλα κομμάτια αυτά. Είναι πολύ διαφορετικός από τον ελληνικό καλσίτη. Δεν ξέρω από πού είναι, θα το ψάξω αυτό, από ποια περιοχή είναι. Ο δικός μας ο καλσίτης, ο οποίος είναι σε αφωνία και στα νησιά και γενικά σε όλη την Ελλάδα, είναι πιο σκούρος, έχει ένα πιο σκούρο καφέ. Θα το ποστάρω σε φωτογραφία από κάτω και θα το δείτε. Αυτός είναι πιο ανοιχτόχρωμος. Βέβαια, έχουν την ίδια δόνηση από ό,τι βλέπω, νιώθω τουλάχιστον. Ωραίο κομμάτι. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Για να δούμε πώς θα δουλέψουμε και με αυτούς τους καλσίτες. Και... αυτό ήθελα πολύ να δω τι θα έρθει. Δεν ήξερα καθόλου. Για να δω. Δεν φαίνεται ακόμα καλά. Αν είναι αυτό που ήθελα. Ήθελα λοιπόν να πάρω χαλαζίες για θεραπευτές. Στα σεμινάρια της κρυσταλλοθεραπείας κάνουμε θεραπεία με κρυστάλλους χαλαζία. Και σε αυτές τις περιπτώσεις δεν χρειάζεσαι τα πολύ μικρά ραβδάκια, αλλά κάτι σαν γι' αυτό.
Και νομίζω το πέτυχα. Έχουν πολύ ωραία ενέργεια. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Με αυτούς λοιπόν μπορούμε να φορτίσουμε την άβρα. Είπαμε όσο μεγαλύτερο το μέγεθος τόσο περισσότερη ενέργεια. Οπότε τοποθετούμε κρυστάλλους μακριά από το σώμα. Χρειαζόμαστε λίγο πιο μεγάλα κομμάτια. Αλλά και μειώνει το χρόνο θεραπείας. Πω είναι πολύ ωραία. Νομίζω είναι αυτό ακριβώς που ήθελα. Ούτε πολύ μεγάλη, ούτε πολύ μικρή. Είναι ό,τι πρέπει. Θα φέρω και άλλα κομμάτια από αυτά. Πολύ μου αρέσαν αυτοί οι χαλαζίες. Λοιπόν, και ένα τελευταίο. Πάμε να δούμε τι άλλο. Σωστά. Έχω ξεχάσει και το παρήγγειλο. Λοιπόν. Αυτός λοιπόν είναι αγγελίτης σε φυσική μορφή. Ο αγγελίτης λοιπόν είναι ένας πολύ δυσέβρετος κρύσταλλος και πολύ ακριβώς θα έλεγα, σε τιμή εννοώ ακριβώς. Δεν έβρισκα λοιπόν τα κλασικά βότσαλα και βρήκα αυτό το χαλίκι λοιπόν, το οποίο, μιας και τον αγγελίτη τον χρησιμοποιώ κατά κύριο λόγο για να σπάσω μπλοκαρίσματα του λαιμού και για να βοηθήσω τα άτομα τα οποία έχουν τραυματική επικοινωνία χωρίς να το καταλαβαίνουν, δηλαδή είτε φωνάζουν πολύ, είτε ο λόγος τους πληγώνει τον απέναντί τους, αλλά δεν το καταλαβαίνουν γιατί τους πνίγει το δίκιο, γιατί δεν το κάνουν επίτηδες, δηλαδή το κάνουν επειδή δεν μπορούν να διαχειριστούν με άλλο τρόπο την κατάσταση. Και έτσι λοιπόν ο αγγελίτης μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στο να μαλακώσει η επικοινωνία αυτή. Και βέβαια αυτό όταν τον τοποθετήσουμε στο λαιμό, είναι ένας κρύσταλλος που δίνει πολύ ηρεμία και βοηθάει να συνδεθούμε με το αγγελικό βασίλειο, γι' αυτό τον έχουν πει και αγγελίτη, επειδή φέρνει αυτή την ηρεμία στην άβρα μας. Λοιπόν, αυτά τα καλούδια είχα για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που μείνατε μαζί μου να ανοίξουμε τα δώρα που ήρθανε. Αν ενδιαφέρεστε να μάθετε ιδιότητες για κάποιο κρύσταλλο, επειδή θα ξεκινήσω να γράφω πάλι ιδιότητες και tips για το πώς τους χρησιμοποιούμε κτλ., γράψτε μου από κάτω τι θα θέλατε για ποιους κρυστάλλους θα θέλατε να μιλήσουμε, γιατί μπορεί να κάνω και κάποια βίντεο, τέλος πάντων λέω να βγαίνω λίγο πιο συχνά live αυτή τη φορά. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ και σας χαιρετώ για τώρα.